καλώς ορίσατε στο τρίτο βίντεο της σειράς, targeting rhythms and polyrhythms. Ελπίζω να είσαστε όλοι καλά και αλλάξαμε λίγο χώρο, γιατί ήρθαμε στο πάτωμα, γιατί από σήμερα θα ξεκινήσουμε σε κάποια βίντεο να χρησιμοποιούμε και κάποια αντικείμενα από τα αντικείμενα που βρίσκουμε στο σπίτι μας, για να μπορούμε να εφαρμόζουμε και αυτά που μαθαίνουμε μέσα από την καρνατική μουσική, αλλά και να βάλουμε και λίγα patterns της gamelan μουσικής. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε, εδώ πέρα έχω δημιουργήσει μια συλλογή αντικειμένων από τυχαία αντικείμενα που υπάρχουν στο σπίτι, που όλοι έχουμε σπίτια μας, ας το πούμε. Εγώ έδωσα ιδιαίτερη προσοχή στην κουζίνα, μιας και είναι από τους αγαπημένους μου χώρους του σπιτιού, και έκανα ένα set το οποίο έχω, ας το πούμε, 3 διαφορετικούς ήχους και 2 αντικείμενα για τον κάθε ήχο. Δηλαδή έχω 2 ποτήρια, κάνω έτσι ένα ψηλό ήχο, ας το πούμε, είναι για ένα μουσικό διάστημα, να το προσέξετε. Έχω πάρει 2, ένα τηγάνι και ένα μικρό κατσαρολάκι, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό, για άλλους ήχους. Επίσης αυτά τα έχω βάλει σε κάτι που βρήκα, ένα άλλο, αυτή είναι μια θήκη ενός πνευστού απλαβόλευσης στη δεδομένη περίπτωση. Εσείς μπορείτε να βάλετε κάτι οπουδήποτε θέλετε. Ο λόγος είναι για να βολεύει περισσότερο και στο παίξιμο, αλλά και για να αφήνει λίγο τον ήχο να αναπνέει από κάτω. Και έχω επίσης και τα σκεπάσματα των κατσαρολών, τα οποία έχουν έναν ήχο που διαρκεί περισσότερο. Αυτό μένει περισσότερη ώρα. Και αυτό το ίδιο. Οπότε έχω 3 οικογένειες, ας το πούμε, οργάνων και ήχων. Λοιπόν, αυτό που προσπάθησα να κάνω είναι να δημιουργήσω κάτι κοντά και στον ήχο της gamelan. Βέβαια αυτό είναι όσο κοντά όσο και μακριά, αλλά εντάξει, με τις δεδομένες συνθήκες που υπάρχουν σήμερα, μέσα στο σπίτι μου αυτό είναι το πιο κοντινό που μπορούσα να βρω. Η gamelan, σε συντομία, δεν θέλω να σπαταλήσω πολύ χρόνο για να εξηγώ την gamelan, είναι ένα πανέμορφο είδος μουσικής για μένα, από την Ινδονησία, είναι λόγια μουσικής της Ινδονησίας, η οποία υπάρχει κυρίως στα νησιά της Ιάβας και του Μπαλί. Είναι διαφορετικές οι μουσικές από την Ιάβα στο Μπαλί, όπως και στην Ιάβα υπάρχουν 3 διαφορετικά είδη gamelan, τα οποία διαφοροποιούνται αναλόγως του βασιλείου το οποίο εξελιχθήκαν. Λοιπόν, η gamelan απαρτίζεται κυρίως από μεταλλικά κρουστά, δηλαδή μικρά gongs από τόσα μέχρι τεράστια gongs. Υπάρχουν βέβαια και τα πιο σολιστικά όργανα, όπως κάτι ξυλόφωνα, αυλή, έγχορδα, το ρεμπάπ, φωνή φυσικά, κρουστά με δέρμα κτλ. Αλλά το κυρίως χαρακτηριστικό της gamelan είναι τα μεταλλικά κρουστά, τα οποία υπάρχουν πολλές οικογένειες, ας το πούμε, αυτών των κρουστών και πολλά από αυτά είναι σε ζεύγη, ειδικά στο Μπαλί. Οπότε υπάρχει το κάθε όργανο επί 2, ας το πούμε, για να δημιουργούνται διάφορες δονήσεις κτλ. Θα πούμε περισσότερα στη διάρκεια των βίντεο. Οπότε εγώ τέλος πάντων προσπάθησα να αναδημιουργήσω ένα ήχο που μου θυμίζει λίγο τον ήχο της gamelan. Αυτό μπόρεσα να δημιουργήσω. Σίγουρα υπάρχουν άπειροι συνδυασμοί, μπορώ να βάλω την γλάστρα, αλλά δεν μου άρεσε πολύ ο ήχος της, ή το πάτωμα, ή τον τοίχο, ή και πάνω μας μπορεί να πούμε, δηλαδή όλα είναι πιθανά. Αυτό που βολεύει τον καθένα μας. Εγώ επίσης χρησιμοποιώ και 2 ξυλάκια, τα βρίσκω πολύ εύχριστα για αυτή τη φάση. Είναι μικρά, ελαφριά, μπορώ να τα ελέγξω, αλλά μπορώ να βάλετε και κάτι μεταλλικό ή κάτι πιο μεγάλο, αυτή τη ξύλινη κουτάλα, πυρούνα, δεν ξέρω πώς. Αυτό τέλος πάντων, είναι λίγο πιο δυνατό αυτό. Οπότε με τα ξυλάκια. Οπότε ναι, αυτό είναι, ας το πούμε, οι μπαγκέτες μου σε αυτή την περίπτωση. Λοιπόν, οπότε τώρα τι κάνουμε με αυτά, δεν τα βλέπουμε μόνο φυσικά. Πάμε να δοκιμάσουμε να κάνουμε κάποιες από τις ασκήσεις που έχουμε κάνει
με τη μέθοδο του Konakol, αλλά να τις βάλουμε στα κρουστά, στα αντικείμενά μας. Λοιπόν, για αρχή πάμε να κάνουμε αυτή που λέμε ένα γκάτι και μένουμε πολλή ώρα σε αυτό το γκάτι. Πάμε να ξεκινήσουμε το τσατούστρα σήμερα. Έχω βάλει το μετρονόμο μου στο 46 και αρχικά θα πω έτσι λίγα τσατούστρα για να ενσωματωθεί μέσα μου ο ρυθμός. Οπότε είναι τα και τίμι, τα και τίμι, τα και τίμι, τα και τίμι, τα στα κάτω, μη, τα και τίμι, τα και τίμι, τα και τίμι, τα. Σωστά. Αυτό ουσιαστικά θα γίνει μέσα από την άσκηση που αναφέραμε, οπότε αυτό θα το πούμε ήδη 1-2 λεπτά πριν ξεκινήσουμε οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν τώρα, στο δεύτερο επίπεδο, ας δοκιμάσουμε να βάλουμε αυτό στα κρουστά. Οπότε, όπως έχουμε ήδη αναφέρει, υπάρχει το accent, το τα, δηλαδή σε αυτή την περίπτωση, το τα κεντίμι και το κεντίμι. Οπότε, για αρχή θα χρησιμοποιήσω αυτά τα δύο όργανα και θα πω ότι το accent μου θα είναι στο τα και το άλλο, το κεντίμι θα είναι σε αυτό. Επειδή αυτό ακούγεται και λίγο πιο δυνατά. Οπότε, θα προσπαθήσω να το λέω παράλληλα, εσείς όπως σας βολεύει περισσότερο, θεωρώ ότι είναι καλά να το λέμε ταυτόχρονα επειδή κρατούμε κάποια βάση με αυτό που έχουμε ήδη εξοικειωθεί και σιγά σιγά φεύγει ας πούμε το Konakol. Οπότε, χρησιμοποιώ μόνο ένα ξυλάκι και γιατί και η γκάμελα παίζεται με ένα. Το άλλο χέρι το χρησιμοποιούμε για να σταματούμε τον ήχο, θα σας πω περισσότερα γι' αυτό πιο μετά. Λοιπόν, οπότε, πάμε με το τακεντίνι. 3, 1. Τακεντίνι, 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 Σαβερόνα. Είμαστε σταθεροί. Γι' αυτό πιστεύω ότι είναι καλά σωστό να λέμε το Konakol ταυτόχρονα, επειδή αυτό μας κρατάει στο να είμαστε σταθεροί. Επειδή μπορεί πολύ εύκολα τώρα να ενθουσιαστούμε και να ξεκινήσουμε να κάνουμε τα και τα ή οτιδήποτε. Είναι το τα και τον ορισμό τα. Επίσης, σαν κάνουμε αυτή την άσκηση, ακούμε ότι υπάρχουν και τονικά ύψη. Οπότε μπορούμε κάλλιστα να λέμε το τακεντίνι και με τα τονικά ύψη, αν μπορούμε. Αυτό δημιουργά μια μελωδικότητα η οποία κάνει την άσκηση και πιο ενδιαφέρον, να το πούμε, αλλά παράλληλα μας δίνει και μια άλλη βάση για να κρατούμε το τακεντίνι. Δεν πρέπει να είμαστε μηχανές τακεντίνι, σαν τα ρομποτ τακεντίνι, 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 δηλαδή το να έρθει μια μουσική σχέση, τονική σχέση μέσα από τις ασκήσεις, αυτό απλά βοηθάει. Λοιπόν, άλλος τρόπος να το κάνουμε, να χρησιμοποιήσουμε 4 αντικείμενα. Δεν μπορούμε να κάνουμε τα και τίμι. Να δοκιμάσουμε αυτό. 3, 1. Τα και τίμι, τα και τίμι. Η 3. Και τα λοιπά. Πάμε να κάνουμε το τίστα. Θα ξεκινήσουμε αυτά τα δύο πάλι. Τάκητε. Τελισμός εδώ πέρα. 3, 1. Μπορούμε επίσης να συνδυάσουμε φωνή και όργανα. Δηλαδή να λέμε 2 επαναλήψεις στη φωνή και 2 επαναλήψεις στα όργανα. Για παράδειγμα, τα, κι, τε, τα, κι, τε. Τα, κι, τε, τα, κι, τε.
Λοιπόν, από ό,τι καταλαβαίνω υπάρχουν άπειροι συνδυασμοί. Καλό θεωρώ είναι να ξεκινήσουμε χρησιμοποιώντας 2 οργανάκια για να συνηθίσουμε και το ρυθμό και σιγά σιγά όταν νιώσουμε άνετα το βάζουμε και στα άλλα αντικείμενα κτλ. Πάμε τώρα να δοκιμάσουμε τη δεύτερη άσκηση που είναι οι τονισμοί. Όπως θυμάστε κάναμε το τα και ντίμι, τονίζοντας το τα, μετά τονίζοντας το και, μετά τονίζοντας το ντι και μετά τονίζοντας το μη. Οπότε θα κάνουμε το ίδιο τώρα και στα αντικείμενά μας. Ξεκινώντας με το τα, τονίζουμε πάντα εδώ πέρα, οπότε είναι τα και ντίμι, μετά θα είναι τα και ντίμι, μετά θα είναι τα και ντίμι και τα και ντίμι. Οπότε χρησιμοποιώ αυτό το όργανο για τους τονισμούς μου. Και αυτό για τα υπόλοιπα. Και επίσης προσπαθώ να το παίζω λίγο πιο δυνατά αυτό ή λίγο πιο χαμηλά το άλλο. Οπότε πάμε τώρα να κάνουμε από 4 επαναλήψεις την κάθε φράση. 4 τονίζοντας το τα, 4 το και, το ντι και το μη. Και στην αρχή, πριν ξεκινήσω, μπορώ να πω αρκετά τα και ντι μέχρι να νιώσω άνετα και να ξεκινήσω. Οπότε πάμε. 3, 1. Τα και ντι, τα και ντι, τα, μη, τα και ντι, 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 τα και το κάνω σε αυτά. Επίσης μπορώ να χρησιμοποιήσω και 4. Δηλαδή μπορώ να κάνω το τα, δηλαδή ο τονισμός μου να είναι πάντα εδώ και τα υπόλοιπα να είναι σε αυτά τα 3. Για παράδειγμα θα είναι τα και ντίμι, μετά μπορεί να είναι τα και ντίμι, μετά μπορεί να είναι τα και ντίμι ή αντίστροφα και μετά τα και ντίμι. Φτάνει ο τονισμός μου να είναι πάντα στο ίδιο, για να το έχω σαν σημείο αναφοράς. Πάμε να το δοκιμάσουμε αυτό. 3, 1. Τα και τίμι, τα και τίμι, τα και τίμι, τα και τίμι. Τα και τίμι, τα και και μπορεί να μείνουμε σε ένα. Δηλαδή, ας πούμε τώρα εγώ νιώσα ότι το τα και ντίμι, το νιώσα στο τι δεν το είχα κάνει πολύ καλά. Οπότε πάει μόνο αυτό. 3, 1. Και θα φύγει η φωνή. Ξαφνικά γίνεται ένα ωραίο pattern. Μπράβο, αυτά δύο. Και τα λοιπά. Πάμε να δούμε και λίγο το τάκιτε. Πάλι θα αξίζουμε αυτά τα δύο. 3, 1. Τονίζουμε το τα, μετά το κι και μετά το τε. Τα, κι, τε, τα, κι, τε, τα, κι, τε, τα, κι, τε, τα. Και με αντίστοιχο τρόπο μπορούμε να βάλουμε τους συνδυασμούς που δοκιμάσαμε πριν στα άλλα όργανα.
Επίσης, ένας άλλος συνδυασμός που μπορούμε να δοκιμάσουμε είναι με τη φωνή και το όργανο. Δηλαδή, μπορούμε να πούμε ότι θα λέμε με τη φωνή τα αδύναμα accents και θα χτυπούμε το accent. Όπως το τάκι και ας το πούμε, θα κάνω την ίδια άσκηση, τονίζοντας το τα, το και το τε, αλλά με φωνή και όργανο. 3, τα, κι, τε, τα, κι, τε, τα, κι, τε, τα, κι, τε, κι, τε, κι, τε, κι, τε, κι, τε, τα, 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 κι, τα, κι, τα, κι, τα, κι, τα. Και μπορώ αντίστοιχα να το βάλω σε διάφορα όργανα. Οπότε, για να κάνουμε μια επανάληψη, αρχικά κάνουμε το τίστρα, τσατούστρα, κάντα, τίστρα second speed, μίστρα, τσατούστρα second speed. Να μην ξεχνιόμαστε. Αυτή είναι πάντα η βάση μας. Ξεκινούμε, κάνουμε το κάθε κάτι από μόνο του, μετά κάνουμε τη σκάλα από το 3 στο 8 και πίσω, μετά κάνουμε τις ασκήσεις με τους τονισμούς και μετά πάμε στα αντικείμενα και ξεκινούμε με το τσατούστρα ή με το τίστρα. Κάνουμε πρώτα λεκτικά την άσκηση για να μείνουμε σταθεροί και μετά τη βάζουμε στα αντικείμενα όπως τα κάναμε σήμερα. Προς το παρόν θα μείνουμε στο τίστρα και το τσατούστρα, γιατί τα επόμενα κάτι, το κάντα και το μίστρα, λόγω ταχύτητας είναι λίγο πιο δύσκολο από άποψη τεχνικής να το παίζω με το ένα χέρι. Σε αυτά θα έρθουμε πολύ πιο μετά. Όπως και επίσης στην κάμελα μουσική, για να είμαι ειλικρινής, δεν υπάρχουν και τόσα πολλά κάντα και μίστρα. Οπότε ας μείνουμε στο τίστρα και το τσατούστρα και θα δούμε πάρα πολλές εκδοχές, όπως και διάφορες πολυρυθμίες από τα επόμενα βίντεο. Λοιπόν, κλείνοντας, θέλω να πω ότι μέρος της εκμάθησης είναι και το πώς καθόμαστε. Ξέρω ότι εγώ δεν κάθομαι ακριβώς σωστά, αλλά τέλος πάντων, όταν παίζουμε γκάμελα, καθόμαστε σταυροπόδι. Όπως και στη καρνατική μουσική, όλοι οι μουσικοί κάθονται έτσι. Οι βιολιστές είναι έτσι, αυτοί που παίζουν μουστά είναι έτσι, αυτοί που τραγουδάνε είναι έτσι. Είναι όλοι καθισμένοι σε αυτή τη στάση. Τη σωστή βέβαια, όχι αυτή. Στην αρχή θα δυσκολευτούμε λίγο, επειδή εμείς είμαστε μαθημένοι να καθόμαστε σε καρέκλα, αλλά πρέπει να μάθουμε να καθόμαστε στο πάτωμα για αυτές τις ασκήσεις και για αυτή τη μουσική. Οπότε με υπομονή και θέληση θα γίνει. Απλά σιγά σιγά. Κάποιοι από εσάς ίσως στην αρχή να μου διάσετε, να νιώσετε ότι θέλετε να τεντωθείτε, να κάνετε. Αυτό είναι εντάξει, αλλά έτσι να την κάνουμε. Όχι σε τραπέζι. Μπορεί να βάλετε κάποιο μαξιλάρι, άμα θέλετε. Φτάνει να είμαστε στο πάτωμα. Οπότε με αυτό ας κλείσουμε το σημερινό μας βίντεο και εύχομαι καλή συνέχεια και καλά να περνάτε. Γεια χαρά. Και καλή έβρεση αντικειμένου. Γεια σας.